Σε αυτή την παρουσίαση λοιπόν θα δούμε πώς εξελίχθηκαν τα ζώα και τα φυτά. Καταρχάς να δούμε τι βλέπουμε στην πρώτη διαφάνεια. Πάνω αριστερά βλέπουμε τον Δαρβίνο, για τον οποίο θα μιλήσουμε και παρακάτω, και δίπλα από τον Δαρβίνο βλέπουμε τον Λαμάρκ, για τον οποίο επίσης θα μιλήσουμε παρακάτω. Πάνω δεξιά βλέπουμε κάτι που έχει να κάνει με τη φυσική επιλογή, η οποία βέβαια βρίσκεται επίσης παρακάτω στην παρουσίαση, και στη συνέχεια βλέπουμε τον Stanley Miller και τον Harold Urey, οι οποίοι έκαναν κάποια πειράματα και συγκεκριμένα το πείραμα της αρχαίγονης σούπας, έτσι είναι γνωστό, και αυτό το πείραμα έχει να κάνει με το πώς ήρθε η ζωή στη γη. Στη συνέχεια κάτω αριστερά βλέπουμε το DNA, το οποίο επίσης θα δούμε παρακάτω, καθώς και ένα νουκλεοτίδιο, και βέβαια κάτω δεξιά με λένε Κωνσταντίνο Ψήλα, και η εργασία αυτή γίνεται τη χρονιά 2024-2025, όπου φοιτώ στη δεύτερη τάξη του γυμνασίου. Ας μπούμε λοιπόν στην παρουσίαση. Η αρχή της ζωής στη γη λοιπόν. Θα αναφερθούν οι δύο πιο εύκολα κατανοητές περιπτώσεις, διότι το νόημα, το θέμα κιόλας είναι πώς εξελίχθηκαν τα ζώα και τα φυτά. Αυτό το αναφέρουμε απλώς για να καταλάβουμε λίγο πώς αρχίζουν όλα. Θα αναφερθεί λοιπόν η θεωρία της αρχαίγονης σούπας και η υπόθεση προέλευσης της ζωής από εξωγενείς παράγοντες, κάτι που δηλαδή σχετίζεται με την εξωβιολογία, το καταλαβαίνουμε, έτσι. Λοιπόν, ύστερα κάτι πολύ ενδιαφέρον είναι πως η ζωή στη γη ξεκίνησε περίπου 3,7 δισεκατομμύρια χρόνια πριν, δηλαδή περίπου 1 δισεκατομμύριο χρόνια μετά τη δημιουργία της γης. Ξεκινάμε λοιπόν με την αναφορά της αρχαίγονης σούπας. Το 1953 ο Stanley Miller και ο Harold Urey παρατήρησαν με το διάσημο πείραμά τους πως τα χημικά δομικά στοιχεία της ζωής, τα αμινοξέα, μπορεί να δημιουργηθούν σε μια πιθανή ατμόσφαιρα της πρώιμης γης, την οποία κατάφεραν να προσομοιώσουν. Τώρα, ως προς τη δημιουργία της γης, τα βασικά αμινοξέα είναι 20. Υπάρχουν βέβαια και περισσότερα αμινοξέα, αλλά κάτι σημαντικό να κρατήσουμε είναι ότι ως προς τη δημιουργία της γης, τα αμινοξέα που χρειάζονται είναι 20 γενικά. Και έτσι αριστερά βλέπουμε τον Stanley Miller και δεξιά τον Harold Urey. Μετά πηγαίνουμε στην υπόθεση η οποία είναι βαθισμένη στην εξωβιολογία. Μερικοί μετεωρίτες περιέχουν μόρια όπως αυτά των αμινοξέων. Οπότε μπορούμε να υποθέσουμε ότι ζωντανοί οργανισμοί μπορεί να ήρθαν στη γη μέσω των μετεωριτών. Υπάρχουν βέβαια ερωτήματα σχετικά με το αν οι ζωντανοί οργανισμοί μπορούν να επιβιώσουν σε ένα μετεωρίτη. Εδώ όμως έχουμε και πρόσφατα ευρήματα, πρόσφατες αποδείξεις, και ποιες είναι αυτές. Σε τμήματα του μετεωρίτη Μέρτσισον που έπεσε στην Αυστραλία το 1969 βρέθηκαν αμινοξέα, νουκλεοτιδικές βάσεις και ζάχαρα. Πάμε να δούμε λοιπόν γιατί είναι σπουδαίες αυτές οι ανακαλύψεις και γιατί υποστηρίζουν τη θεωρία η οποία είναι βασισμένη στην εξωβιολογία. Στην επόμενη διαφάνεια λοιπόν αυτή, αριστερά στην εικόνα βλέπουμε ένα νουκλεοτίδιο. Το νουκλεοτίδιο είναι, φανταστείτε, ένας κρίκος στην αλυσίδα του DNA που όλοι γνωρίζουν. Αυτός λοιπόν ο κρίκος θα δούμε και από τι αποτελείται. Στον Μέρτσισον λοιπόν βρέθηκαν αμινοξέα, τα οποία παίζουν ρόλο ζωτικής σημασίας για το DNA. Αναφέραμε ότι υπάρχουν 20 βασικά αμινοξέα και σε αυτά δεν θα εστιάσουμε παραπάνω. Θα εστιάσουμε όμως περισσότερο στα ζάχαρα και στις νουκλεοτιδικές βάσεις που επίσης βρέθηκαν. Στον Μέρτσισον λοιπόν βρέθηκαν ζάχαρα. Αυτό είναι μέρος της μορφής που βοηθά το DNA να διατηρεί την ελικοειδή μορφή του. Βλέπουμε λοιπόν ότι ένα νουκλεοτίδιο αποτελείται από κάτι που λέγεται sugar phosphate backbone και κάτι που λέγεται nitrogenous bases, δηλαδή νουκλεοτιδικές βάσεις που προαναφέραμε. Ένα νουκλεοτίδιο έχει δύο sugar phosphate backbones.
Βλέπουμε λοιπόν ότι αυτά έτσι βοηθούν το DNA να διατηρεί τη μορφή του. Τι βλέπουμε λοιπόν και από το όνομα Sugar Phosphate Backbone? Sugar, άρα υπάρχουν σάκχαρα και φόσφορος. Βλέπουμε λοιπόν ότι πρακτικά είναι σαν να βρήκαμε τμήμα του DNA. Πιο ισχυρή όμως ίσως απόδειξη και από τις δύο πιο πάνω είναι ότι βρέθηκαν νουκλεοτιδικές βάσεις. Αυτές λειτουργούν ως θεμελιώδεις μονάδες γενετικού κώδικα. Βλέπουμε λοιπόν ότι στη μέση αυτές οι ενδιάμεσες γραμμούλες ανάμεσα στα backbone ονομάζονται νουκλεοτιδικές βάσεις και αυτές πρακτικά περιέχουν τον γενετικό κώδικα. Οπότε έτσι είναι ένα πολύ σημαντικό έβριμα. Πάμε λοιπόν να μιλήσουμε για τη θεωρία της εξέλιξης. Για να κατανοήσουμε πώς εξελίχθηκαν τα ζώα και τα φυτά, πρέπει να λάβουμε υπόψη τους βασικούς ισχυρισμούς της θεωρίας της εξέλιξης. Τώρα, ένα πολύ ενδιαφέρον ιστορικό στοιχείο που βρήκα είναι ότι οι αρχαίοι Έλληνες 500 χρόνια πριν τον Χριστό είχαν καταλάβει πως κάτι συμβαίνει με τους οργανισμούς και τελικά αλλάζουν και εξελίσσονται. Έτσι αυτό είναι κάτι πολύ ενδιαφέρον για να θυμόμαστε. Ξεκινάμε λοιπόν. Πρώτος ο Λαμάρκ είχε δηλώσει ότι τα είδη μεταβάλλονται και η ζωή στον πλανήτη προήλθε από απλούστερες μορφές που σταδιακά έγιναν πιο περίπλοκες. Η θεωρία του Λαμάρκ όμως περιείχε ένα σημαντικό σφάλμα. Αυτό ήταν το γεγονός πως ισχυριζόταν ότι τα επίκτητα χαρακτηριστικά κληρονομούνται στους απογόνους. Ένα παράδειγμα που έχω εδώ είναι ότι κατά τη διάρκεια της ζωής του, το άτομο χάνει τα πόδια του λόγω τροχαίου ατυχήματος. Συνεπώς, σύμφωνα με τον Λαμάρκ, οι απόγονοι του θα γεννηθούν χωρίς πόδια. Βέβαια, τα σύνορα, επίσης, πριν προχωρήσω σε αυτό, αυτό ακούγεται γελίο, έτσι. Συγγνώμη, ότι κάποιος κατά τη διάρκεια της ζωής του χάνει τα πόδια λόγω τροχαίου ατυχήματος και ότι οι απόγονοι του θα γεννηθούν χωρίς πόδια. Αυτό σε εμάς ακούγεται γελίο. Όμως κάτι που θέλω να τονίσω τώρα και θα πάμε παρακάτω είναι ότι τα σύνορα ακόμα και σήμερα ανάμεσα στο κληρονομικό και το επίκτητο δεν είναι σαφή, καθώς στη θεωρία αυτή δίνεται αξία σε ζητήματα της ανθρώπινης συμπεριφοράς και της λειτουργίας του κεντρικού νευρικού συστήματος. Οπότε, για να εστιάσουμε λίγο σε αυτό, μπορεί σε αυτή τη θεωρία να μην δίνεται σημασία, να μην δίνεται αξία σε ένα τροχαίο ατύχημα. Δηλαδή, αν κάποιος χάσει τα πόδια του λόγω τροχαίου ατυχήματος, βέβαια τα παιδιά του δεν θα γεννηθούν χωρίς πόδια. Όμως, ως προς τα θέματα ανθρώπινης συμπεριφοράς και της λειτουργίας του κεντρικού συστήματος, του κεντρικού νευρικού συστήματος, βλέπουμε ότι δίνεται κάποια αξία στη θεωρία. Ύστερα, η θεωρία της εξέλιξης του Δαρβίνου υποστηρίζει ότι όλοι οι οργανισμοί έχουν ένα κοινό πρόγονο. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να αναφέρουμε ότι στη σημερινή εποχή πιστεύουμε στη θεωρία του νεοδαρβινισμού. Τώρα, τι είναι η θεωρία του νεοδαρβινισμού? Η θεωρία του νεοδαρβινισμού είναι πρακτικά η θεωρία που είχε διατυπώσει ο Δαρβίνος, αλλά περιέχει και κάποια στοιχεία που δεν ήξερε τότε ο Δαρβίνος. Αυτά έχουν να κάνουν με το DNA, είναι γενετικά λοιπόν τα στοιχεία αυτά και τότε βέβαια αυτά δεν τα ήξερε ο Δαρβίνος. Εμείς τα προσθέσαμε στη θεωρία και έτσι σήμερα η θεωρία στην οποία πιστεύουμε και η θεωρία στην οποία είναι αποδεκτή δεν λέγεται θεωρία του Δαρβινισμού, η σημερινή θεωρία είναι η θεωρία του νεοδαρβινισμού. Πάμε λοιπόν εδώ. Όλοι οι οργανισμοί έχουν κοινό πρόγονο σύμφωνα με τον Δαρβίνο. Επιπρόσθετα, μεταξύ των οργανισμών ενός πληθυσμού διεξάγεται συνεχής αγώνας για την επιβίωση, απόκτηση τροφής, χώρου και ζευγαρώματος. Τώρα θα ήθελα να αναφέρω μια έννοια πώς ορίζεται, διότι θα τη χρησιμοποιήσω παρακάτω. Αυτή είναι η έννοια του πληθυσμού. Ως πληθυσμός λοιπόν ορίζεται το σύνολο των ατόμων που ζουν σε ένα συγκεκριμένο μέρος και μπορούν να αναπαραχθούν. Ένας πληθυσμός λοιπόν είναι μια ομάδα. Ένα σύνολο ατόμων, επαναλαμβάνω, που ζουν σε ένα συγκεκριμένο μέρος και μπορούν να αναπαραχθούν. Τώρα βλέπουμε εδώ ότι οι πληθυσμοί των διαφόρων ειδών αυξάνονται με γεωμετρικό ρυθμό. Πάμε να το βλέπουμε κιόλας. Οι πληθυσμοί λοιπόν αυξάνονται με γεωμετρικό ρυθμό. Δηλαδή δεν αυξάνονται σιγά σιγά, αλλά αυξάνονται απότομα. Δηλαδή βλέπουμε εδώ ότι από 2 οργανισμούς μέσα σε ένα χρόνο φτάνουμε στους 8 οργανισμούς. Σε 2 χρόνια φτάνουμε στους 14 οργανισμούς. Έχουμε δηλαδή απότομη αύξηση. Μέχρι να φτάσουμε σε ένα όριο, σε ένα ταβάνι,
το οποίο ονομάζεται φέρουσα ικανότητα. Η φέρουσα ικανότητα έχει να κάνει κυρίως με την τροφή που υπάρχει σε έναν τόπο, έτσι. Και αυτή τη φέρουσα ικανότητα λοιπόν ορίζει το μέγιστο αριθμό που μπορούν να φτάσουν οι οργανισμοί ενός πληθυσμού. Και αυτό τον αριθμό σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να το ξεπεράσει ο αριθμός των οργανισμών. Στη συγκεκριμένη περίπτωση εδώ, σε αυτό που έχω σχεδιάσει, το 14 είναι η φέρουσα ικανότητα του τόπου. Και βλέπουμε ότι φτάνουμε μέχρι εκεί και μετά από εκεί και πέρα ο αριθμός αυξομειώνεται, ανεβοκατεβαίνει, αλλά δεν το ξεπερνάει. Τη φέρουσα ικανότητα δεν την ξεπερνάει. Λοιπόν, τα άτομα ενός είδους τώρα δεν είναι όμοια. Στους πληθυσμούς υπάρχει τεράστια ποικιλομορφία χαρακτηριστικών. Τα περισσότερα από τα χαρακτηριστικά τους οι οργανισμοί τα κληρονομούν από τους γονείς τους. Έτσι, αυτό είναι εύκολο να το καταλάβουμε. Και στην περίπτωση των ανθρώπων δηλαδή, βλέπουμε ότι έτσι ένας άνθρωπος, ένα μωρό, ένα νεογέννητο, γενικά στην πορεία της ζωής του μοιάζει εμφανισιακά με τους γονείς του. Μπορούμε λοιπόν και σίγουρα όλοι έχουμε κατανοήσει και μέχρι τώρα και από την καθημερινότητά μας, από τα βιώματά μας, ότι οι οργανισμοί κληρονομούν από τους γονείς τους τα χαρακτηριστικά. Τώρα, πώς δημιουργείται αυτή η τεράστια ποικιλομορφία. Αυτό τώρα το πήρα και από ένα άρθρο έτσι, του κυρίου Τούντα, σπουδαίος Έλληνας γιατρός. Το DNA δεν μπορεί να αντιγράψει τον εαυτό του τέλεια. Η εξέλιξη συμβαίνει ακριβώς μιας και αυτά τα λάθη περνούν στην επόμενη γενιά ως νέα χαρακτηριστικά. Αν τα χαρακτηριστικά αυτά βοηθούν στην επιβίωση, τότε παραμένουν και διαιωνίζονται. Βέβαια, μην εύχεστε να σας συμβεί κάποια μετάλλαξη και να αποκτήσετε ένα τρίτο χέρι, ας πούμε, διότι οι μεταλλάξεις του DNA ενός ατόμου στο ίδιο συχνά οδηγούν σε άσχημα αποτελέσματα, όπως για παράδειγμα ο καρκίνος. Σε αντίθεση με τις μεταλλάξεις κατά την αντιγραφή του DNA στους απογόνους, που πιθανότατα απλά θα οδηγήσουν σε νέα χαρακτηριστικά. Αυτό έχει υποστεί έτσι και μια μικρή διασκευή από εμένα, βέβαια. Δεν είναι όλο ίδιο. Τώρα, η επιβίωση εξαρτάται από τα χαρακτηριστικά των οργανισμών. Ποιος αποφασίζει όμως, μπορούμε να πούμε πιο λαϊκά, για την επιβίωση. Η εξέλιξη οφείλεται κατά κύριο λόγο στη δράση της φυσικής επιλογής, που επιλέγει ποιοι οργανισμοί θα επιβιώσουν. Άρα, ποιος αποφασίζει, έτσι, final boss, η φυσική επιλογή. Αν ορισμένα χαρακτηριστικά έχουν μεγαλύτερη καταλληλότητα ως προς το περιβάλλον, βοηθούν δηλαδή την επιβίωση και την αναπαραγωγή, τότε τα χαρακτηριστικά αυτά όλοι μπορούμε να κατανοήσουμε βέβαια ότι θα έχουν αυξημένη αντιπροσώπευση στην επόμενη γενιά. Διότι θα επιβιώνουν περισσότεροι οργανισμοί, άρα θα αναπαράγονται περισσότερο, άρα εφόσον οι απόγονοι κληρονομούν τα χαρακτηριστικά από τους γονείς, θα συσσωρεύονται καταλληλότερα χαρακτηριστικά. Αν μάλιστα, συνεχίζω στη διαφάνεια, η συγκεκριμένη φυσική επιλογή συνεχιστεί επί πολλές γενιές, τα χαρακτηριστικά αυτά θα αποτελέσουν ιδιαίτερο γνώρισμα του είδους. Εξελικτική αλλαγή, βέβαια, χωρίς την παρέμβαση της φυσικής επιλογής, μπορεί να προκύψει κυρίως με τη μετάλλαξη γονιδίων, δηλαδή από μια βλάβη που αποτελεί τυχαίο γεγονός. Στο βαθμό που η τυχόν χρησιμότητα μιας μετάλλαξης δεν επηρεάζει την πιθανότητα εμφάνισής της. Πάμε να κάνουμε λοιπόν μια σύνοψη ως προς αυτά που αναφέραμε τώρα. Δηλαδή, αν κάποιος έρθει στον δρόμο και μας ρωτήσει πώς εξελίσσονται τα ζώα και τα φυτά, εμείς μπορούμε να το απαντήσουμε απλά το παρακάτω. Νέο είδος μπορεί να δημιουργηθεί, φίλε μου θα το πούμε, με τον επακόλουθο τρόπο. Πρώτον, λάθη κατά την αντιγραφή του DNA στους απογόνους οδηγούν σε νέα χαρακτηριστικά. Δεύτερον, η φυσική επιλογή ως το final boss, εξαλείφοντας όσους δεν μπορούν να επιβιώσουν, οδηγεί σε μεγαλύτερο βαθμό αναπαραγωγής εκείνων που είναι καταλληλότεροι. Και τρίτον, συνεπαγωγικά στη συσσόρευση καταλληλότερων χαρακτηριστικών και τη δημιουργία ενός νέου είδους. Τώρα, κάτι πολύ εντυπωσιακό που έχω βρει είναι ότι οι αναλύσεις DNA δείχνουν ότι οι συγγενικοί οργανισμοί έχουν λιγότερες διαφορές στο DNA τους. Και μάλιστα η χελώνα έχει κατά 90% όμοιο DNA, κοινό DNA με εκείνο του ανθρώπου. Έτσι βλέπουμε
ότι μια χελώνα με τον Tom Cruise ως προς το DNA τους έχουν διαφορά μονάχα 10%. Λοιπόν, επίσης αυτό τώρα το γεγονός που αναφέρουμε εδώ αποτελεί έτσι και ακράδαντο στοιχείο και απόδειξη ως προς τη θεωρία της εξέλιξης. Πάμε να δούμε λοιπόν πού παίζει ρόλο το προαναφερόμενο γεγονός ως προς την εξέλιξη. Το άγγιξα λίγο και με αυτό που είπα τώρα αυτό, ότι αποτελεί ακράδαντη απόδειξη. Το προαναφερόμενο γεγονός λοιπόν, σε συνδυασμό με κάτι ακόμα, με την παρατήρηση τρομακτικής ομοιότητας πολλών εμβρίων ζώων κατά τους πρώτους μήνες της ζωής τους, έρχονται να υποστηρίξουν τη δήλωση του Δαρβίνου πως όλοι οι οργανισμοί προέρχονται και εξελίχθηκαν από έναν κοινό πρόγονο. Γιατί? Διότι οι οργανισμοί κληρονομούν τα χαρακτηριστικά από τους γονείς τους. Έτσι, η ομοιότητα αυτή δείχνει ότι έχουμε έναν κοινό πρόγονο. Πάμε τώρα να δούμε και αυτή την τρομακτική ομοιότητα των εμβρίων. Βλέπουμε ότι, ξεκινώ να διαβάζω από τα δεξιά, βλέπουμε ένα έμβριο ανθρώπου, πως η ομοιότητα έχει έτσι στους πρώτους μήνες της σύλληψης με ένα κουνέλι, με ένα έμβριο μοσχαριού, με ένα έμβριο χείρου, με ένα έμβριο ενός σκοτόπουλου, με ένα έμβριο μιας χελώνας, μιας σαλαμάνδρας, ενός ψαριού. Ύστερα βλέπουμε κατά τους επόμενους μήνες αρχίζουν να διαφέρουν και στη συνέχεια αρχίζουν να διαφέρουν αρκετά. Και να παίρνουν έτσι το σχήμα που θα έχουν σταδιακά, τη μορφή που θα έχουν ως ενήλικα. Και ως πιο αναπτυγμένα και έτοιμα να ανταπεξέλθουν σταδιακά στο εξωτερικό τους περιβάλλον. Κάτι τώρα που δεν έβαλα στην παρουσίαση και θα ήθελα να αναφέρω σε αυτό το σημείο και κάτι που αποτελεί επίσης από τις πιο ισχυρές ενδείξεις για την εξέλιξη, όπως αναγράφεται και εδώ, είναι το γεγονός ότι έχει παρατηρηθεί σε ανθρώπινα έμβρια να έχουν τις σχισμές των βραχίων κατά τους πρώτους μήνες, οι οποίες βέβαια στη συνέχεια εξαφανίζονται, αλλά έτσι βλέπουμε ότι και αυτό υποστηρίζει ότι έχουμε κάποιο κοινό πρόγονο με τα αμφίβια. Ότι τα αμφίβια δηλαδή, ότι πρακτικά προερχόμαστε από εκεί, θέλω να πω. Τώρα, πάμε να δούμε κάποιους εξελικτικούς πρωτοπόρους. Ενδιαφέρον να το ξέρουμε. Έτσι δείχνουμε και ότι έχουμε πολλές γνώσεις στους φίλους μας. Από τα πρώτα θηλαστικά λοιπόν είναι τα μονοτρύματα. Εδώ βλέπουμε μια εικόνα μιας έχιδνας. Τα ποροφόρα όμως, σπόκι, θεωρούνται τα πρώτα πολυκύτταρα ζώα, τα οποία εμφανίστηκαν περίπου 600 εκατομμύρια χρόνια πριν. Και βλέπουμε ένα ποροφόρο. Τώρα, αυτό που θα κάνουμε στην υπόλοιπη παρουσίαση είναι ότι θα αναλύσουμε σταδιακά την εξέλιξη διάφορων ζώων αλλά και φυτών. Θα αναφέρουμε έτσι κάποια highlights, ξεκινώντας από τα ποροφόρα. Τα ποροφόρα λοιπόν βρίσκονται σε evolutionary dead end ή στα ελληνικά εξελικτική, αδιέξοδη εξελικτική γραμμή. Τώρα, γιατί θεωρούμε τα ποροφόρα πως βρίσκονται σε evolutionary dead end, αδιέξοδη εξελικτική γραμμή? Τα ποροφόρα αποσχίστηκαν νωρίς από το κοινό εξελικτικό δέντρο των ζώων. Αυτό θα το δούμε στην επόμενη διαφάνεια και σε ένα φιλογενετικό δέντρο για να το κατανοήσουμε καλύτερα. Τα ποροφόρα δεν εξελίχθηκαν προς πιο σύνθετες μορφές και δεν γέννησαν από γόνους, δηλαδή εξελικτικά παρακλάδια σε ένα φιλογενετικό δέντρο, που να οδήγησαν σε άλλες μεγάλες ομάδες οργανισμών. Πάμε να δούμε λοιπόν αυτό το πολυπόθητο φιλογενετικό δέντρο. Είναι έτσι απλοϊκό, αλλά μας βοηθεί να καταλάβουμε. Βλέπουμε από την εξέλιξη λοιπόν, φτάνουμε κάποια στιγμή σε ένα κοινό σημείο από το οποίο προκύπτουν δύο παρακλάδια. Αυτό το ποροφόρον και αυτό που θα εξελιχθεί για να μας δώσει τα ευμετάζωα. Βλέπουμε ότι τα ευμετάζωα έτσι έχουν διάφορα παρακλάδια, συνεχίζουν και εξελίσσονται, ενώ τα ποροφόρα evolutionary dead end, δηλαδή μένουν ποροφόρα. Τα ευμετάζωα, για όσους δεν ξέρουν, θα τα εξηγήσω και πιο μετά. Σε λίγο δηλαδή. Κάντε υπομονή. Παρ' όλα αυτά, οι σπόκοι, επιστρέφουμε στο θέμα μας, δεν θεωρούνται αποτυχημένοι. Έχουν επιβιώσει πάνω από 600 εκατομμύρια χρόνια, έτσι. Είναι επιτυχημένοι στο οικοσύστημά τους και έχουν εξελικτική σταθερότητα, κάτι που αδιαμφισβήτητα είναι κάτι θετικό. Τώρα θα μιλήσω για τα κνηδόζωα.
Τα κνηδόζωα είναι τα απλούστερα ευμετάζωα και εξελικτικά είναι μια βαθμίδα ψηλότερα από τους σπόγκους. Είναι πιο εξελιγμένα λοιπόν. Εδώ βλέπουμε και μια μέδουσα. Δεν θα προσπαθήσω να διαβάσω το είδος γιατί είναι αρκετά δύσκολο για εμένα τουλάχιστον. Και πάμε να δούμε τα χαρακτηριστικά των ευμεταζώων. Κάτι που έχω βάλει στο τέλος εδώ, αλλά θα το πω τώρα στην αρχή, είναι, γιατί είναι ίσως και το σημαντικότερο, κάτι γενικό να θυμόμαστε. Γενικότερα λοιπόν, στην κατηγορία των ευμεταζώων ανήκουν όλα τα ζώα εκτός από το παραφόρα. Άνθρωπος λοιπόν ανήκει στα ευμετάζωα. Κνηδόζωο ανήκει στα ευμετάζωα. Δακτυλιοσκόλικας ευμετάζωα. Πλατιέλμυνθα ευμετάζωα. Όμως ποροφόρο όχι ευμετάζωα. Πάμε λοιπόν να διαβάσουμε από την αρχή τα χαρακτηριστικά των ευμεταζώων. Τα ευμετάζωα διαθέτουν πραγματικούς ιστούς. Διαθέτουν επιθύλιο, μυς και νευρικό ιστό. Εδώ δεν έχω βάλει επεξήγηση βέβαια στους μυς και στους νευρικούς ιστούς. Πιστεύω όλοι ξέρουμε τι είναι αυτά. Αλλά έχω βάλει επεξήγηση στο επιθύλιο. Ίσως πολλοί από εσάς που βλέπετε αυτό το βίντεο αυτή τη στιγμή να αναρωτιέστε τι είναι το επιθύλιο. Το επιθύλιο λοιπόν τι είναι? Το επιθύλιο είναι μεμβράνες οι οποίες έχουν ως σκοπό την κάλυψη επιφανειών και κοιλωτήτων του σώματος. Έχουν λοιπόν κάτι έτσι σαν προστατευτικό ρόλο. Τώρα, ένα ευμετάζωο έχει κάποιο είδος συμμετρίας, έχει ένα σώμα με συμμετρία. Η συμμετρία θα είναι είτε ακτινωτή, στα αγγλικά radial symmetry λέγεται αυτό, είτε διμετρική. Πάμε τώρα να δούμε τι είναι αυτό. Η ακτινωτή συμμετρία, δηλαδή radial symmetry στα αγγλικά, είναι ότι το σώμα ενός οργανισμού είναι οργανωμένο γύρω από ένα κεντρικό άξονα. Τώρα, στη διμετρική συμμετρία, η οποία είναι και αυτή που έχουμε οι άνθρωποι, το σώμα έχει δεξιά και αριστερή πλευρά, έχει μπροστά και πίσω. Είναι δηλαδή, έχει πλευρές, έτσι. Και το σώμα έχει και κατεύθυνση κίνησης, δηλαδή το κεφάλι είναι μπροστά. Τώρα κάτι που αξίζει να τονίζουμε είναι ότι τα ευμετάζωα έχουν νευρικό σύστημα και μυϊκό σύστημα και έχουν γαστροεντερικό σωλήνα ή έστω ή τουλάχιστον μια κοιλότητα πέψης. Τώρα θα μιλήσω για τα εχινόδερμα. Κάτι που θέλω να θυμόμαστε εδώ είναι δύο πολύ σημαντικές εποχές, οι οποίες κάποιος που ασχολείται με αυτά θα τις συναντά και συνέχεια. Είναι η εποχή του Καμβρίου και η εποχή του Προκάμβριου. Έτσι αυτές είναι δύο σημαντικά ονόματα εποχών να τα θυμόμαστε. Τα εχινόδερμα λοιπόν εμφανίστηκαν περίπου πριν 500 εκατομμύρια χρόνια πριν. Κάτι που τοποθετείται στην εποχή του Καμβρίου. Έχουν αναγεννητικές ικανότητες, προσαρμογές σε όλα τα θαλάσσια περιβάλλοντα. Πάμε να δούμε όμως κάτι τώρα που αναδεικνύει την αξία της εξέλιξης, αναδεικνύει την αξία της φυσικής επιλογής, αναδεικνύει το μεγαλείο τους. Τα εχινόδερμα έχουν μέσω της εξέλιξης και της φυσικής επιλογής πάνω από 7.000 σημερινά είδη. Βλέπουμε λοιπόν ότι από έναν απλό πρόγονο έχουν καταφέρει να εξελιχθούν σε κάτι πιο περίπλοκο και μάλιστα όχι σε κάτι που είναι κάτι μοναδικό πιο περίπλοκο, σε 7.000 σημερινά πιο περίπλοκα είδη. Τώρα κάτι επίσης σημαντικό είναι το ότι τα εχινόδερμα δεν βρίσκονται σε αδιέξοδη εξελικτική γραμμή, αλλά εξακολουθούν να δημιουργούν νέα είδη. Επίσης, θυμηθείτε από πριν, τα εχινόδερμα ανήκουν στα ευμετάζωα, καθώς έτσι εχινόδερμα ευμετάζωα, πλατιέλμηθες ευμετάζωα, ποροφόρα no, όχι ευμετάζωα, έτσι. Μετά θα μιλήσουμε για τα αρθρόποδα. Τώρα, τα αρθρόποδα εμφανίζονται πρώτη φορά σε απολιθώματα του Καμβρίου. Ο Καμβρίος αρχίζει περίπου 541 εκατομμύρια χρόνια πριν με 520 εκατομμύρια χρόνια πριν. Οπότε έτσι έρχεται στο μυαλό σας. Τα αρθρόποδα εμφανίζονται 541 με 528 εκατομμύρια χρόνια πριν, κάπου εκεί ανάμεσα. Είμαστε σίγουροι γι' αυτό, όμως είναι πολύ πιθανό ότι τα πρώτα αρθρόποδα εμφανίστηκαν και ήδη από το Προκάμβριο, δηλαδή δημιουργία γης έως αρχή Κάμβριου. Γι' αυτό που είμαστε σίγουροι όμως είναι ότι τα αρθρόποδα εμφανίστηκαν
ήδη από το Καμβρίο. Ίσως υπήρχαν και από τον Προκάμβριο όμως. Γενικά θεωρείται ότι τα αρθρόποδα προήλθαν εξελικτικά από έναν κοινό πρόγονο με τους δακτυλιοσκόλικες. Έτσι κάτι ενδιαφέρον και αυτό προς την εξέλιξή τους. Τώρα θα μιλήσω για τις πλατιέλμυνθες, τις οποίες πολύ τις αγαπώ και πιστεύω ότι είναι κάτι πολύ ενδιαφέρον τέλος πάντων. Θεωρούνται αυτές μεταβατικό στάδιο μεταξύ απλών ασπόνδυλων και πιο σύνθετων ζώων, όπως των δακτυλιοσκόλικων. Τι εννοώ όταν λέω μεταβατικό στάδιο, όμως δεν θέλω να παρεξηγηθούμε. Εννοώ όχι κοινό πρόγονο, πιο σύνθετο ζώο, δεν αποτελούν πρόγονο των δακτυλιοσκόλικων, απλώς εξελικτικά η ανάπτυξή τους είναι σε αυτό το ενδιάμεσο επίπεδο, δηλαδή το level ανάπτυξή τους είναι ανάμεσα σε αυτό των απλών ασπόνδυλων και αυτών το πιο σύνθετων ζώων, όπως οι δακτυλιοσκόλικες. Τώρα, οι πλατιέλμυνθες προέρχονται από ένα ευμετάζω με διμερή συμμετρία και απλό νευρικό σύστημα. Στα αριστερά βλέπουμε μία ταινία και έτσι σε κάθε είδος σας έχω βάλει από μία εικόνα. Στα δεξιά τώρα σας έχω βάλει και μια εικόνα πλατιέλμυνθων μέσα σε άνθρωπο, συγκεκριμένα μέσα σε ανθρώπινο εγκέφαλο. Καλές οι πλατιέλμυνθες, τις αγαπούμε, είναι ενδιαφέρουσες, αλλά έτσι δεν τις θέλουμε μέσα μας. Τώρα αυτή η εικόνα συγκεκριμένα στα δεξιά είναι μια MRI πλατιέλμυνθων μέσα σε άνθρωπο και για όσους δεν ξέρουν, έτσι μια ωραία γνώση να το έχει κάποιος, τα αρχικά MRI είναι Magnetic Resonance Imaging. Έτσι μια ωραία πληροφορία. Τώρα θα μιλήσουμε για τα μαλάκια. Αυτοί έχουν την πρώτη εμφάνισή τους στην Κάμβρια περίοδο. Έχουν κοινό πρόγονο με τους δακτυλιοσκόλικες και τα πρώτα μαλάκια είχαν σώμα χωρίς τμήματα, μανδύα και ίσως ένα απλό κέλυφος. Έτσι όμως δεν είχαν τμήματα. Η εξέλιξη των μαλακίων είναι πολύ ενδιαφέρουσα, καθώς δείχνει πως μια απλή αρχική μορφή μπορεί να δώσει πιο ανεπτυγμένες. Έτσι, ένα ζώο το οποίο δεν είχε καν τμήματα και ίσως συγγνώμη, έκανα ένα λάθος εδώ, έτσι. Δεν είχαν ούτε τμήματα ούτε μανδύα και ίσως είχαν κέλυφος. Δηλαδή δεν ήταν ότι ίσως είχαν μανδύα και ίσως κέλυφος, δεν είχαν σίγουρα τμήματα και μανδύα και ίσως είχαν κέλυφος. Οπότε βλέπουμε ότι κάτι τόσο απλό που δεν είχε ούτε τμήματα ούτε μανδύα και μπορεί να έχει και ένα κέλυφος για προστασία, μπορεί να μας δώσει το σημερινό χταπόδι, το οποίο έχει κέλυφος, έχει πλοκάμια, έχει μυαλό, έχει όραση, έχει νευρικό σύστημα γενικότερα. Τώρα θα μιλήσουμε για τους δακτυλιοσκόλικες. Αυτοί εξελίχθηκαν από απλούς σκολικοφόρους λοφοτροχοζωικούς προγόνους. Από την αναζήτηση που έκανα, βρήκα ότι η λέξη λοφοτροχοζωικούς, το λόφο σχετίζεται με το σχήμα τους, ενώ το τρόχο σχετίζεται με κάποιες ειδικές σαν τριχούλες που έχουν οι δακτυλιοσκόλικες και γενικότερα έτσι όλα τα ζώα που ανήκουν και στους δακτυλιοσκόλικες και στους λοφοτροχοζωικούς προγόνους. Ήταν οι πρώτοι που ανέπτυξαν σώμα με τμήματα, με τα μέρια και άνοιξαν δρόμο για πιο εξελιγμένες μορφές ζωής με συντονισμένη κίνηση, πιο εξελιγμένο νευρικό σύστημα και ειδίκευση τμήματων. Όμως, γιατί άνοιξαν τον δρόμο για πιο εξελιγμένες μορφές ζωής με συντονισμένη κίνηση, πιο εξελιγμένο νευρικό σύστημα και ειδίκευση τμήματων? Αυτό έδωσε τη δυνατότητα να συμβεί η δημιουργία των μεταμέριων, που θα εξηγήσω τι είναι παρακάτω. Άρα βλέπουμε έτσι τη σπουδαιότητα των μεταμερίων. Αυτά δίνουν έτσι πιο εξελιγμένες μορφές ζωής, συντονισμένη κίνηση, νευρικό σύστημα πιο εξελιγμένο και ειδίκευση τμήματων. Τι ακριβώς είναι λοιπόν τα μεταμέρια? Φανταστείτε κάποιο τρένο. Αυτό το τρένο τώρα που φανταστείτε ότι αποτελείται από πολλά όμοια βαγόνια, όπως αυτό που έχω φτιάξει και στην εικόνα παρακάτω. Κάθε βαγόνι είναι μια ανεξάρτητη μονάδα, έτσι, αλλά όλα μαζί λειτουργούν ως ένας οργανισμός. Στα ζώα αυτά τα βαγόνια λέγονται μεταμέρια, metamers.
Κάθε μεταμέριο έχει την ίδια βασική δομή, δηλαδή έχει μύες, νεύρα, αγκία, αλλά μπορεί να έχει εξειδικευμένες λειτουργίες. Μπορεί να εξειδικευτεί λοιπόν. Όπως και σε ένα τρένο, έτσι. Κάθε τρένο έχει παράθυρα, κάθε βαγόνι του τρένου, έχει παράθυρα, όμως κάποιο μπορεί να είναι για να κοιμούνται οι επιβάτες, κάποιο μπορεί να είναι για να τρώνε οι επιβάτες και κάποιο βαγόνι μπορεί να είναι για να οδηγάει ο μηχανοδηγός του τρένου, έτσι. Τώρα, κάτι που παρέλειψα να βάλω εδώ, θα το πω προφορικά, είναι ότι κάθε μεταμέριο έχει κάποια στάνταρ όργανα, τα οποία ονομάζονται μεταμερικά όργανα. Έτσι βλέπουμε εδώ στάνταρ όργανα, μύες, νεύρα, αγκία, μπορεί να έχουμε κιόλας οστά. Αυτά είναι κάποια στάνταρ όργανα που ονομάζονται μεταμερικά. Τώρα θα μιλήσουμε για τους ιχθύες. Οι πρώτοι ιχθύες δεν είχαν σαγόνια και εμφανίστηκαν περίπου 500 εκατομμύρια χρόνια πριν, δηλαδή κατά την προκάμβρια περίοδο. Τώρα, μερικοί οστεϊχθύες, και οστεϊχθύες είναι τα περισσότερα σημερινά ψάρια σήμερα, για να καταλάβουμε λίγο τι είναι αυτή η έννοια, απέκτησαν πτερίγια με οστά και αποτελούν πρόγονοι των αμφιβίων. Οπότε έτσι, τα αμφίβια προέρχονται από τους οστεϊχθύες. Επιπρόσθετα, υπάρχουν ψάρια που περπατάνε, κάτι που αποτελεί σημάδι πως τα ψάρια επήχησαν κάποια στιγμή τη στεριά και ύστερα έτσι επέστρεψαν πίσω στη θάλασσα. Μετά θα μιλήσουμε για τα αμφίβια. Τα πρώτα αμφίβια βγήκαν στη στεριά περίπου πριν από 370 εκατομμύρια χρόνια πριν και αποτέλεσαν τα πρώτα σπονδυλωτά της στεριάς, αν και εξαρτώνταν ακόμη από το νερό. Εξαρτώνταν έτσι από το νερό, δεν είχαν ακόμη ολοκληρωτικά ανεπτυγμένη πνευμονική αναπνοή, έτσι χρειάζονταν και τα βράνχια και είχαν έτσι και ανάγκη και για τη διατήρηση της θερμοκρασίας του σώματος, της υγρασίας τους, έτσι είχαν ανάγκη από το νερό. Και κάποια είχαν ανάγκη και ως προς την αναπαραγωγή τους, καθώς τότε δεν είχαν αναπτυχθεί ακόμη αυγά, τα οποία να μπορούν όπως υπάρχουν σήμερα να διατηρούνται υγρά χωρίς τη συμβολή του νερού. Τώρα θα μιλήσουμε για τα ερπετά. Αυτά εξελίχθηκαν από πρώτο αμφίβια πριν περίπου 320 εκατομμύρια χρόνια πριν. Η μεγάλη καινοτομία εδώ, το highlight, ήταν ότι μπορούσαν να γεννούν στη στεριά. Ανέπτυξαν λοιπόν το είδος αυγού που προανέφερα. Επιπρόσθετα, ανέπτυξαν ξηρό δέρμα με λέπια, δεν χάνουν νερό λοιπόν όπως τα αμφίβια, δεν εξαρτώνται πλέον από την υγρασία του νερού για να επιβιώσουν και ανέπτυξαν και κάτι που επίσης θίξαμε πριν, πλήρως πνευμονική αναπνοή. Δεν εξαρτώνται από βράνχια, τα βράνχια are disappearing, έτσι λίγο πιο αστεία, εξαφανίζονται. Μετά, τα ερπετά έτσι έδωσαν προέλευση σε δεινοσαύρους και θηλαστικά. Κάτω δεξιά βλέπουμε μια ελληνική χελώνα. Τώρα τα πτηνά. Κάποιοι τα θεωρούν τους μόνους ζωντανούς δεινοσαύρους της σημερινής εποχής και αυτά εξελίχθηκαν από τους δεινοσαύρους πριν περίπου 150 εκατομμύρια χρόνια πριν. Στην εικόνα αυτή βλέπουμε έναν άλπατρο, ο οποίος έχει πιαστεί έτσι σε ένα αγκίστρι, το οποίο αχνοφαίνεται. Τώρα θα μιλήσω για τα θηλαστικά. Αυτό είναι κάτι πολύ ενδιαφέρον, καθώς θηλαστικά είμαστε και εμείς. Τα θηλαστικά εξελίχθηκαν από ερπετοειδείς προγόνους πριν περίπου 220 εκατομμύρια χρόνια πριν. Όμως, επί 150 εκατομμύρια χρόνια κρύβονταν από τους δεινοσαύρους. Η εξαφάνισή τους αποτέλεσε μεγάλο βήμα στην εξέλιξη των θηλαστικών. Οι δεινόσαυροι λοιπόν εξαφανίστηκαν πριν περίπου 65 εκατομμύρια χρόνια πριν και το γεγονός αυτό αποτέλεσε μεγάλο βήμα για την εξέλιξη, καθώς τα θηλαστικά μπόρεσαν να βγουν από τις κρυψώνες τους και είχαν πρόσβαση σε μεγαλύτερο μέρος του κόσμου, έτσι μεγαλύτερους πόρους, περισσότερη εξέλιξη. Τώρα κάτι πολύ ενδιαφέρον για να το παίζετε έτσι και μάγκες στους φίλους σας με τις γνώσεις σας, είναι ότι οι φάλαινες δεν είναι ψάρια αλλά θηλαστικά που από τη στεριά ξαναμπήκαν μέσα στη θάλασσα. Κάποια στιγμή λοιπόν κάποιοι πρόγονοι των φαλαινών είχαν βγει από τη θάλασσα. Επίσης οι φάλαινες
δεν έχουν φράνκια αλλά πνεύμονες. Και το πιο ενδιαφέρον από όλα αυτά και κάτι που θα σας κάνει να φαίνεται στους φίλους σας και πιο cool από όλα, είναι ότι διαθέτουν ως υπολειμματικό όργανο τη λεκάνη, την οποία έχει και ο άνθρωπος και την οποία έχουν παρατηρήσει οι επιστήμονες ότι τη διαθέτουν, αλλά δεν τη χρησιμοποιούν. Τους είναι άχρηστη. Και έτσι την ονομάζουμε κιόλας υπολειμματικό όργανο. Και κάτω δεξιά 2 μαύρες φάλαινες. Τώρα θα αναφερθώ στο πώς εξελίχθηκαν τα φυτά. Τώρα, σημαντικό είναι να μην μπερδευόμαστε. Τα πρώτα φυτά ήταν τα βριόφυτα. Υπήρχαν και κάποια υποτυπώδεις φυτά στη θάλασσα πριν από τα βριόφυτα. Αυτό όμως ήταν απλώς κάποιοι οργανισμοί οι οποίοι μοιάζουν στο μάτι κάποιου που δεν είναι επιστήμονας ως φυτά, όμως δεν είναι. Είναι απλώς κάποιοι οργανισμοί οι οποίοι έκαναν φωτοσύνθεση και από τους οποίους βέβαια προήλθαν εξελικτικά τα φυτά. Πρώτα φυτά λοιπόν είναι τα βριόφυτα. Αυτά εμφανίστηκαν στη στεριά. Ήτανε μικρά και χωρίς αγκία, σε αντίθεση με τα σημερινά, δηλαδή τα ακιόσπερμα, και εξαρτώνταν από το νερό για την αναπαραγωγή. Η αναπαραγωγή γινόταν με σπόρια, όχι με σπόρους. Και εδώ ποια είναι η διαφορά ανάμεσα στα σπόρια και στους σπόρους. Σπόρια είναι ασεξουαλική αναπαραγωγή, δηλαδή δεν χρειαζόμαστε άλλο φυτό. Ο σπόρος δηλαδή, το σπόρι δηλαδή απλά πέφτει δίπλα και φυτρώνει, ενώ ο σπόρος, οι σπόροι είναι σεξουαλική αναπαραγωγή. Έχουμε ανάγκη τον αέρα, έχουμε ανάγκη το νερό, έχουμε ανάγκη τις μέλισσες για να μεταφερθούν οι σπόροι από ένα φυτό σε ένα άλλο και να γίνει αναπαραγωγή. Εμείς έχουμε λοιπόν στα πρώτα φυτά αναπαραγωγή με σπόρια, ασεξουαλική αναπαραγωγή. Τα επόμενα αυτά είναι τα πτεριδόφυτα, για αυτά μπόρεσα να βρω και εικόνα, σε αντίθεση με τα βριόφυτα όπως τα παρατηρήσατε. Αυτά, το highlight, την έχω πει πολλές φορές τη λέξη, αλλά το highlight είναι τα πρώτα φυτά αυτά εδώ με αγκία. Αυτά έτσι έχουν μεγαλύτερη σταθερότητα, μεγαλύτερη ανθεκτικότητα, καθώς έχουν ρίζες με στελέχη και έχουν ρίζες και έχουν και στελέχη και φύλλα. Τώρα, έχουμε αναπαραγωγή με σπόρια, όχι με σπόρους. Συνεπαγωγικά έχουμε ακόμη ασεξουαλική αναπαραγωγή. Bear in mind. Τώρα πάμε στα γυμνόσπερμα. Αυτά είναι τα πρώτα φυτά με σπόρους, τα πρώτα φυτά με σεξουαλική αναπαραγωγή. Και έχουν δηλαδή φυτά, αυτά τα φυτά έχουν γαμέτες. Έχουμε σπόρο χωρίς καρπό και αναπτύσσεται όμως σε κόνους. Δεν έχουν εξελιχθεί ακόμη οι καρποί. Και εδώ βλέπουμε μια αραουκάρια κάτω δεξιά. Τώρα τα αγκιόσπερμα. Αυτά είναι τα τελευταία, δηλαδή τι εννοώ. Είναι φυτά με άνθη καρπούς, είναι η πιο εξελιγμένη ομάδα, δηλαδή είναι τα τελευταία που εξελίχθηκαν, έτσι τα πιο νέα. Και είναι σπόροι μέσα σε καρπό και εδώ βλέπουμε σεξουαλική αναπαραγωγή και έχουμε έτσι ανάγκη τα έντομα, έχουμε επικονίες με έντομα, άνεμο κτλ. Και κάτω δεξιά βλέπουμε μια μαγνόλια. Πάμε τώρα να πούμε ότι πλέον γνωρίζουμε πώς εξελίχθηκαν τα ζώα και τα φυτά. Γνωρίζουμε ότι εξελίχθηκαν δηλαδή με βάση τη θεωρία της εξέλιξης του νεοδαρβινισμού. Επιπρόσθετα γνωρίζουμε και τις σημαντικότερες πληροφορίες ως προς την εξέλιξη σχεδόν κάθε είδους ζώου και φυτού. Και εδώ μπορείτε να δείτε τις πηγές μου. Τώρα κάποια κανάλια που σημειώνονται στο YouTube, όπως Ninja Nerd, The Biologist, Biotech Guy, μπορούν να σας δώσουν και επιπλέον πληροφορίες που δεν αναφέρω εγώ. Και στη συνέχεια έτσι μπορείτε να διαβάσετε και διάφορα άρθρα. Αν έχω ξεχάσει κάποια πηγή να αναφέρω, έτσι ενημερώστε με και θα προσπαθήσω να την προσθέσω όσο πιο σύντομα μπορώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας.